Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Βλαχόπουλος Κωνσταντίνος. Βρισκόμαστε στο ξενοδοχείο Alexander the Great στην Κυριοπηγή Χαλκιδική. Είμαι ο Executive Chef της εταιρείας και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε τις συνταγές από την Ελλάδα για το Healthy Children Recipes. Είναι σε συνεργασία με τη Γερμανία και την Ιταλία και θα ξεκινήσουμε ουσιαστικά με μία παραλλαγή των φαλάφελ. Θα κάνουμε κεφτέδες φακής και θα τους παρουσιάσουμε κάπως διαφορετικά για να είναι πιο αρεστοί στην νεαρή ηλικία, στα παιδιά μας ουσιαστικά. Όλες οι συνταγές είναι υγιεινές, είναι θρεπτικές, είναι βιώσιμες και θα βοηθήσουμε τα παιδιά μας να έρθουν σε επαφή με τα λαχανικά. Οι φακές θεωρούνται μία υπερτροφή. Θα συνδυάσουμε τις φακές με πουρέ καρότου, τα οποία καρότα είναι θρεπτικά λαχανικά, υπάρχουν σε όλη την Ευρώπη κατά τη διάρκεια όλου του χρόνου. Είναι μία απλή και σύντομη συνταγή. Θα ξεκινήσουμε βράζοντας τις φακές μας. Θα προσθέσουμε φύλλα δάφνης για άρωμα. Και παράλληλα, ενώ βράζουν οι φακές, θα κόψουμε κοντροχωμένα καρότα και πατάτες και να κάνουμε το πουρέ μας. Όταν βράσει η φακή, θα τη σουρώσουμε και θα την κρυώσουμε. Θα προσθέσουμε και τα άλλα τα υλικά. Αρχικά θα πάρουμε τη βρώμη και θα την αλέσουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε βρώμη αντί για αλεύρι, γιατί είναι πιο υγιεινό. Θα την βάλουμε στο μπολ που θα ανακατέψουμε και τα υπόλοιπα υλικά. Η πατάτα. Το καρότο. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο. Και το γιαούρτι μας. Θα το ανακατέψουμε ελαφρώς. Θα προσθέσουμε αλάτι και πιπέρι. Και έχουμε κάνει ουσιαστικά ένα πάρα πολύ απλό μους καρότο με φρέσκο ελαιόλαδο που θα το χρησιμοποιήσουμε για να συνοδεύσουμε τους κεφτέδες φακής. Θα αφήσουμε στην άκρη, θα χρησιμοποιήσουμε μετά και θα πάρουμε το μπολ όπου έχουμε αλέσει ουσιαστικά τη βρώμη. Θα προσθέσουμε λίγες φακές. Θα προσθέσουμε τις υπόλοιπες φακές στο blender για να τις πρωτοποιήσουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε λίγη από την πατάτα μας
βάλουμε ελαιόλαδο. Και θα μπλεντάρουμε πάλι. Θα προσθέσουμε το μείγμα μας στο μπολ. Θα βάλουμε αλάτι, πιπέρι, ψιλοκομμένες πιπεριές κόκκινες, ψιλοκομμένες πιπεριές πράσινες και θα αφομοιώσουμε τα μυρωδικά μας. Βασιλικό, άνηθος, μετανός, λίγο σκόρδο, λίγο κρεμμυδάκι και τα ανακατεύουμε. Ουσιαστικά εδώ μέσα έχουμε κρύψει τα μυρωδικά μας και τη φακή για να κάνουμε ένα θρεπτικό γεύμα για τα παιδιά. Εφόσον αφομοιωθούν καλά όλα τα υλικά, θα πάρουμε ένα τηγάνι, θα το αφήσουμε να κάψει καλά λίγο λαδάκι και όσο περιμένουμε θα πλάσουμε τους κεφτέδες φακής. Είναι πάρα πολύ απλή διαδικασία, είναι προμαγειρεμένο το προϊόν, άρα θα χρειαστεί να περάσουμε λίγο από ένα κολλητικό τηγάνι με πολύ λίγο λαδάκι. Διαφορετικά μπορούμε να το βάλουμε σε ένα ταψάκι και να το βάλουμε στο φούρνο. Για να το βάλουμε στο φούρνο θα χρησιμοποιήσουμε αντικολλητικό χαρτί και θα πρέπει να το προθερμάνουμε στους 190 βαθμούς Κελσίου. Εφόσον φτάσει σε αυτή τη θερμοκρασία, ψήνουμε για περίπου 8 λεπτά. Περιμένουμε μισό λεπτάκι ακόμα. Και γυρίσουμε στους κεφτέδες φακής. Όταν είναι έτοιμοι, θα χρησιμοποιήσουμε λίγο χαρτί για να απορροφήσουμε το λαδάκι. Είμαστε έτοιμοι. Okay. Τώρα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το πιάτο λίγο πιο ευχάριστο για τα παιδιά. Θα κάνουμε μία απλή διακόσμηση. Θα χρησιμοποιήσουμε λίγα φρέσκα λαχανικά. Σιρόπι βαλσάμικου. Να κάνουμε το σχεδιάκι μας. Και θα προσθέσουμε και τη μουσ καρότου. Κάνουμε. Καλή σας όρεξη.